Γεια σας παιδιά, στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να επιλύουμε ανισώσεις της μορφής αυτής που βλέπουμε εδώ στον πίνακα, δηλαδή α του χ δια β του χ μεγαλύτερο του μηδενός ή μικρότερο του μηδενός ή α του χ δια β του χ μεγαλύτερο ίσο του μηδενός ή μικρότερο ίσο από το μηδέν. Πριν προχωρήσουμε όμως να δούμε με ποιον τρόπο λύνουμε αυτές τις ανισώσεις, θα πρέπει να κάνουμε μία επισήμανση. Δηλαδή, στην πρώτη μορφή, εδώ δηλαδή, δεν υπάρχει το ίσον, είναι μόνο μεγαλύτερο ή μικρότερο. Ενώ εδώ υπάρχει και το ίσον. Όπως ξέρουμε παιδιά, το πηλίκο και το γινόμενο δύο αριθμών είναι ομόσημα, δηλαδή έχουν το ίδιο πρόσημο. Έτσι, η πρώτη ανίσωση είναι ισοδύναμη με α του χ επί β του χ μεγαλύτερο του μηδενός. Αντί δηλαδή να επιλύσουμε το α του χ διά β του χ μεγαλύτερο του μηδενός, εμείς θα επιλύσουμε το α του χ επί β του χ μεγαλύτερο του μηδενός. Θα επιλύσουμε τη δεύτερη ανίσωση που είναι ισοδύναμη με την πρώτη. Γιατί το πηλίκο και το γινόμενο έχουν το ίδιο πρόσημο. Στη δεύτερη περίπτωση όμως παιδιά δεν συμβαίνει το ίδιο. Στην περίπτωση αυτή που έχουμε και το ίσο, δηλαδή μεγαλύτερο ή ίσο από το 0, η ανίσωση αυτή εδώ είναι ισοδύναμη με τις δύο παρακάτω σχέσεις, δηλαδή α του χ επί β του χ μεγαλύτερο ίσο από το 0, αλλά και το β του χ διάφορο από το 0. Αυτό γιατί συμβαίνει? Διότι εδώ υπάρχει και το ίσον. Και εάν κάποιος από τους δύο αυτούς παράγοντες που σας δείχνω εδώ είναι 0, αφού υπάρχει και το ίσον, μπορεί να είναι κάποιος 0, αυτός δεν μπορεί να είναι ο β του χ, γιατί ο β του χ είναι ο παρονομαστής. Έτσι λοιπόν, ενώ η μεν πρώτη μορφή είναι αυτή εδώ που βλέπετε, δηλαδή α του χ δια β του χ θετικό είναι ισοδύναμο με α του χ επί β του χ θετικό, η δεύτερη, αυτή εδώ η μορφή, α του χ δια β του χ μεγαλύτερος από το 0, είναι ισοδύναμη με α του χ επί β του χ μεγαλύτερο ή ίσο από το 0, αλλά και, συμπληρώνουμε, β του χ ο παρονομαστής διάφορος από το 0. Αυτό πρέπει να το θυμόμαστε για να μπορούμε να επιλύσουμε σωστά τις δύο αυτές μορφές, την κάθε μία ξεχωριστά. Δηλαδή παιδιά, να το πούμε και με περισσότερα λόγια, στη δεύτερη εδώ, σε αυτήν εδώ την περίπτωση, στη δεύτερη, όταν επιλύσουμε την ανίσωσή μας, δηλαδή αυτήν εδώ, το γινόμενο να είναι αυτό εδώ, το α του χ επί β του χ μεγαλύτερο ίσο από το 0, θα πρέπει να παραλείψουμε, να απορρίψουμε εκείνες τις τιμές του χ, εκείνες τις τιμές του χ που θα βρούμε μέσα στις λύσεις, για τις οποίες ο παρονομαστής, το β του χ, γίνεται 0. Το β του χ πρέπει να είναι διάφορο από το 0. Άρα αυτές τις τιμές θα πρέπει να τις παραλείψουμε. Εδώ στην πρώτη περίπτωση, στην πρώτη μορφή, δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Γιατί δεν υπάρχει το ίσο. Ωραία, τώρα θα λύσουμε κάποιες ασκήσεις μέσα από το βιβλίο, σαν παραδείγματα. Ας πούμε, αυτήν εδώ που έχουμε τώρα μπροστά μας, είναι μια ανίσωση χ τετράγωνο πλην χ πλην 12 δια χ πλην 1 μεγαλύτερο από το 0. Ανήκει στην πρώτη μορφή, δεν έχουμε το ίσο. Άρα λοιπόν, αυτή θα είναι ισοδύναμη με την παρακάτω. Χ τετράγωνο πλην χ πλην 12 επί χ πλην 1 μεγαλύτερο από το 0. Ωραία, για να τη λύσουμε τώρα αυτή, κάνουμε το εξής. Φτιάχνουμε έναν πίνακα
πίνακας προσήμου λέγεται, που βάζουμε πάνω τις ρίζες και το πρόσημο του κάθε παράγοντα που είναι εδώ στην ανίσωση. Έχουμε δύο παράγοντες. Ο πρώτος, ο χ τετράγωνο πλην χ πλην 12, και ο δεύτερος που είναι ο χ πλην 1. Θα βρούμε τις ρίζες, το πρόσημο του κάθε παράγοντα και τις ρίζες και το πρόσημο του κάθε παράγοντα και θα το βάλουμε στον πίνακα προσήμου. Δηλαδή, ο πρώτος παράγοντας, αυτός εδώ, ο χ τετράγωνο πλην χ πλην 12, είναι ένα τριώνυμο και με την γνωστή μέθοδο, με διακρίνουσα, βρίσκουμε ότι έχει δύο ρίζες που είναι το πλην 3 και το 4. Ενώ ο δεύτερος παράγοντας έχει μία ρίζα που είναι το 1. Αν βάλουμε όπου έχει το 1, 1 πλην 1, 0. Η μοναδική ρίζα του δεύτερου παράγοντα. Φτιάχνουμε τώρα τον εξής πίνακα. Βάζουμε εδώ το χ. Εδώ βάζουμε τον πρώτο παράγοντα. Χ τετράγωνο πλην χ πλην 12. Εύκολο. Από κάτω πάλι εύκολα τον δεύτερο παράγοντα. Το χ πλην 1. Και από κάτω το γινόμενό τους. Δηλαδή αυτό εδώ. Το γινόμενό τους. Το ονομάζω π του χ για συντομία. Π του χ. Και έχουμε τώρα. Βάζουμε πλην άπειρο συνάπειρο και έχουμε τώρα. Βάζουμε τις τρεις ρίζες που έχουμε βρει, δύο για το τριώνυμο και μία εδώ για τον δεύτερο παράγοντα. Τις βάζουμε βέβαια από το μικρότερο προς το μεγαλύτερο πάντα, δηλαδή εδώ το πλην 3, μετά το 1 και εδώ το 4. Τραβάμε γραμμούλες, να φτιάξουμε το πινακάκι. Και λέμε, ο πρώτος παράγοντας, αυτός εδώ δηλαδή, που σας δείχνω το βελάκι, μηδενίζεται στο πλην 3 και στο 4. Γιατί αυτές είναι οι δύο οι ρίζες που βρήκαμε εδώ που σας δείχνω, με τη διακρίνουσα κανονικά. Με την μέθοδο της διακρίνουσας βρίσκουμε, όπως ξέρουμε, πολύ εύκολα τις ρίζες που έχει αυτό το τριώνυμο. Η διακρίνουσα είναι θετική και έχει δύο ρίζες που είναι η μία το πλην 3 και το 4. Οπότε, όπως ξέρουμε από την θεωρία του τριωνύμου, ένα τριώνυμο εντός των δύο ριζών, δηλαδή όταν το χ είναι μεταξύ των δύο ριζών, το τριώνυμο θα είναι ετερόσιμο του α. Το α εδώ είναι ο συντελεστής εδώ του χ τετράγωνο, εδώ που σας δείχνω. Είναι το 1 αυτή τη στιγμή. Το 1 είναι το α. Δηλαδή, με λίγα λόγια, είναι θετικό το α. Οπότε, εντός των δύο ριζών, το τριώνυμο θα είναι αρνητικό, πλην. Εκτός των ριζών θα είναι ομόσημο του α, δηλαδή συν. Ωραία. Όσο για το χ πλην 1, παίρνουμε εδώ χαμηλά, λέμε χ πλην 1, πότε είναι θετικό, ισοδύναμα, πάμε το 1 από εκεί και γίνεται χ μεγαλύτερο του 1. Όταν λοιπόν το χ είναι μεγαλύτερο από το 1, το χ πλην 1 είναι θετικό. Εδώ λοιπόν είμαστε, όταν το χ είναι μεγαλύτερο από το 1, το χ πλην 1 είναι αρνητικό, θετικό, εδώ είναι αρνητικό και πάνω στο 1 φυσικά είναι 0. Το ξαναλέμε παιδιά. Όταν το χ είναι το 1, εδώ που σας δείχνουν τώρα με το βελάκι εδώ με το χεράκι, όταν λοιπόν το χ είναι ίσον με 1, το χ πλην 1 είναι 0. Για χ μεγαλύτερο από το 1 γίνεται θετικό και για χ μικρότερο από το 1 είναι αρνητικό. Πολύ εύκολο. Από αυτήν εδώ τη μικρή ανίσωση. Επίσης, το τριώνυμό μας εδώ, πάλι που σας δείχνω με το βελάκι, μεταξύ των ριζών του τριωνύμου, που είναι το πλην 3 και το 4,
το τριώνυμο γίνεται ετερόσημο του α. Δηλαδή ετερόσημο του 1, δηλαδή αρνητικό. Ενώ εκτός των ριζών ομόσημο, δηλαδή θετικό. Και πάνω στις ρίζες φυσικά, στο πλην 3 και στο 4, γίνεται 0. Οπότε, πάμε να δούμε τώρα εμείς τι πρόσημο θα έχει το γινόμενο. Παρατηρούμε ότι εδώ έχουμε θετικό και εδώ αρνητικό. Άρα το γινόμενο θα είναι θετικό επί αρνητικό πλην. Εδώ θα είναι πλην επί πλην συν. Εδώ πάλι πλην και εδώ πάλι συν. Εμείς όμως θέλουμε, εδώ ψηλά το βλέπουμε με το κόκκινο βελάκι, το γινόμενο να είναι θετικό, από ό,τι βλέπουμε εδώ. Το γινόμενο θέλουμε να είναι θετικό. Άρα μας ενδιαφέρει αυτό το διάστημα και αυτό το διάστημα. Δηλαδή όταν το χ είναι σε αυτό το διάστημα είναι θετικό το γινόμενο, ή όταν το χ είναι σε αυτό το διάστημα το γινόμενο είναι πάλι θετικό. Άρα λοιπόν το χ θα ανήκει στο πλην 3, 1 ένωση 4, συν άπειρο. Ωραία. Μερικές λεπτομέρειες εδώ να τονίσουμε. Όπως βλέπετε, εδώ τα διαστήματα είναι ανοιχτά, δηλαδή το χ δεν μπορεί να πάρει τα άκρα, καλά το άπειρο δεν το παίρνει φυσικά, το άπειρο δεν είναι αριθμός, έτσι. Αλλά εδώ στο πλην 3, στο 1 και στο 4, πάλι έχουμε ανοιχτά διαστήματα. Γιατί? Διότι δεν υπάρχει το ίσον, εδώ που σας δείχνω, δεν υπάρχει το ίσον, άρα δεν θέλουμε τις τιμές 0. Έτσι θέλουμε καθαρά μεγαλύτερα από το 0. Άρα δεν μπορεί να πάρει το πλην 3 ή το 1 ή το 4, γιατί εκεί μηδενίζεται το γινόμενο. Ωραία. Αυτή είναι η λύση της ανισοσύνης μας, της αρχικής. Όπως είδατε, την ξαναλέω εν συντομία μία φορά γρήγορα. Τονίζω τα διάφορα σημεία. Κοιτάξτε παιδιά εδώ που σας δείχνω με το χερούλι. Λοιπόν, έχουμε να λύσουμε την αρχική αυτήν εδώ ανίσωση που σας δείχνω. Την μετατρέπουμε σε γινόμενο έτσι. Γιατί όπως είπαμε αυτές οι δύο είναι ισοδύναμες. Αν βρούμε τις λύσεις της μιας, είναι σαν να έχουμε βρει τις λύσεις της άλλης. Λοιπόν, τι κάνουμε? Εδώ που έχουμε τους δύο παράγοντες, βρίσκουμε πρώτα τις ρίζες του κάθε παράγοντα, δηλαδή του τριωνύμου που είναι ο πρώτος παράγοντας, του χ τετράγωνου πλην χ πλην 12, και μετά του χ πλην 1. Η ρίζα του χ πλην 1 είναι το 1, όταν το χ δηλαδή γίνει 1, το χ πλην 1 γίνεται 0. Και οι ρίζες εδώ του τριωνύμου με τη διακρίνουσα, το γνωστό τρόπο, βρίσκουμε ότι είναι το πλην 3 και το 4. Κατόπιν, αφού βρούμε τις ρίζες, φτιάχνουμε εδώ ένα πίνακάκι, έναν πίνακα, όπως λέγεται πίνακας προσήμου. Και βάζουμε εδώ το χ, μετά βάζουμε τους δύο παράγοντες και τέλος το γινόμενό τους. Το ονομάζω π του χ για συντομία. Βάζω πλην άπειρο συν άπειρον και ενδιάμεσα βάζω τις τρεις ρίζες. Το πλην 3, το 1 και το 4, με σειρά όπως ξέρω με αύξηση τους μεγέθους, έτσι. Από το μικρότερο προς το μεγαλύτερο. Κατεβάζουμε τις γραμμούλες κάτω και μετά βάζουμε εδώ βέβαια 0, ότι μηδενίζεται στο πλην 3 το τριώνυμο, μηδενίζεται και στο 4 πάνω, ενώ το χ πλην 1 μηδενίζεται πάνω στο 1. Άρα βάζω εδώ 0. Κατόπιν, αφού έβαλα τις ρίζες, φτιάχνουμε το πρόσημο. Το πρόσημο για το τριώνυμο, όπως ξέρουμε από τη θεωρία του τριωνύμου, εντός των ριζών είναι ετερόσημο του α, δηλαδή του συντελεστή του χ τετράγωνου. Και επειδή ο συντελεστής εδώ του χ τετράγωνου είναι το 1, θετικός, εμείς εντός των ριζών θα βάλουμε ετερόσημο του 1, δηλαδή αρνητικό. Εκτός φυσικά θα πάει ομόσημο του α, δηλαδή εδώ συν και εδώ συν. Με το χ πλην 1 το βρίσκουμε διαφορετικά, λέμε χ πλην 1 θετικό. Πότε είναι το χ πλην 1 θετικό? Ισοδύναμα.
Πάμε το πλην 1 από εκεί, γίνεται συν 1 και έχουμε όταν το χ είναι μεγαλύτερο από το 1. Άρα όταν το χ είναι μεγαλύτερο από το 1, ισοδύναμα το χ πλην 1 θα είναι θετικό. Άρα εδώ το χ μεγαλύτερο από το 1, το χ πλην 1 είναι θετικό, ενώ εδώ αρνητικό. Τα λέω έτσι λίγο με πιο πολλά λόγια, παιδιά, γιατί ξέρω ότι πολλοί μαθητές πολλές φορές εδώ έχετε διάφορες απορίες, έτσι, να τις λύνουμε όλες. Λοιπόν, τώρα, αφού βρήκα τα πρόσημα, λέω το γινόμενο θα είναι συν επιπλην πλην. Εδώ πλην επιπλην συν επιπλην πλην και εδώ συν επί συν. Οπότε έχω βρει το πρόσημο του γινωμένου. Αυτό μας ενδιαφέρει. Εδώ στη δεύτερη σχέση που σας δείχνω, το πρόσημο αυτού του γινωμένου θέλουμε να είναι μεγαλύτερο από το 0, δηλαδή θετικό. Άρα μας ενδιαφέρει εδώ στο πλην 3 1 και εδώ από το 4 στο συνάπιο. Άρα το χ θα ανήκει σε ένα από αυτά τα δύο διαστήματα. Το χ ανήκει λοιπόν στο πλην 3 1 ανοιχτό διάστημα και από τις δύο πλευρές, ένωση 4 συν άπειρο. Ανοιχτά. Δεν βάζουμε κλειστό, γιατί το κλειστό σημαίνει θα περιέχει και το πλην 3 ή το 1 ή το 4, οπότε θα μπορεί να πάρει και την τιμή 0, όμως εμείς δεν θέλουμε εδώ να είναι 0, θέλουμε καθαρά μεγαλύτερο από το 0. Άρα λοιπόν η λύση της ανίσωσής μας είναι όλη αυτή που βλέπουμε εδώ, τα δύο διαστήματα. Το πλην 3 1 και το 4 συνάπη. Ωραία. Τώρα θα δούμε και ένα δεύτερο παράδειγμα, πάλι μέσα από τις ασκήσεις του βιβλίου μας, που θα υπάρχει και το ίσο, για να δούμε και αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, θα λύσουμε αυτήν εδώ. Χ τετράγωνο μείον χ μείον 2, δια χ τετράγωνο συν χ μείον 2, μικρότερο ίσο από το 0. Αυτή η ανίσωση, όπως είπαμε, είναι ισοδύναμη με αυτήν εδώ, χ τετράγωνο πλην χ πλην 2 επί χ τετράγωνο συν χ πλην 2, μικρότερο ίσο από το 0, αλλά και το χ τετράγωνο και χ πλην 2 διάφορο από το 0. Δηλαδή ο παρονομαστής, όπως είπαμε στην αρχή, πρέπει να είναι διάφορος από το 0. Ωραία. Εδώ λοιπόν που έχουμε τους δύο παράγοντες, εδώ και εδώ, ο πρώτος και ο δεύτερος, βρίσκουμε πάλι τις ρίζες και το πρόσημο του κάθε παράγοντα ξεχωριστά και φτιάχνουμε τον πίνακα προσήμου, όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα. Με την διακρίνουσα, με το μέθοδο της διακρίνουσας, βρίσκουμε με το γνωστό μας τρόπο ότι το πρώτο τριώνυμο, το χ τετράγωνο πλην χ πλην 2, έχει ρίζες το πλην 1 και 2. Ενώ το δεύτερο, το χ τετράγωνο και χ πλην 2, έχει ρίζες το πλην 2 και 1. Οπότε πάμε να φτιάξουμε τον πίνακα. Όπως βλέπετε, έχουμε βάλει εδώ το χ, εδώ τον πρώτο παράγοντα, εδώ τον δεύτερο παράγοντα και εδώ το γινόμενο το π του χ. Πλην άπειρο συν άπειρο και έχουμε βάλει τις 4 ρίζες από τη μικρότερη προς τη μεγαλύτερη. Πλην 2, μετά το πλην 1, μετά το 1 και μετά το 2. Πλην 2, πλην 1, 1, 2. Τραβάμε τις γραμμούλες, φτιάχνουμε εδώ τον πίνακα και έχουμε ότι ο πρώτος παράγοντας, δηλαδή αυτός εδώ, μηδενίζεται σε αυτόν εδώ τον αριθμό και σε αυτόν, δηλαδή στο πλην 1 και στο 2. Άρα εδώ πλην 1 0 και 2 0. Εντός των δύο ριζών λοιπόν, του πλην 1 και του 2, που είναι οι δύο ρίζες του πρώτου παράγοντα, το τριώνυμο θα είναι πάλι ετερόσημο του α. Το α είναι πάλι το 1, εδώ στην αρχή, εδώ είναι το 1 το α,
Οπότε, αφού το ένα είναι θετικό, εδώ θα είναι αρνητικό. Άρα, εκτός των ρισών θα είναι θετικό. Ωραία. Ο δεύτερος παράγοντας, αυτός εδώ, ο χ τετράγωνο και χ πλην 2, έχει ρίζες αυτούς τους δύο αριθμούς εδώ, το πλην 2 και το 1. Άρα μηδενίζεται στο πλην 2 και στο 1. Πάλι εντός των ριζών θα είναι τερόσημο του α, ενώ εκτός των ριζών ομόσημο του α. Οπότε πάμε να φτιάξουμε τώρα και το πρόσημο του γινωμένου. Εδώ θα είναι συν, εδώ πλην, εδώ συν, εδώ πλην και εδώ συν. Ωραία. Εμάς τώρα μας ενδιαφέρει το γινόμενο εδώ να είναι μικρότερο ή ίσο από το 0. Δηλαδή αρνητικό ή 0. Αρνητικό είναι σε αυτό το διάστημα και σε αυτό το διάστημα. Δηλαδή όταν το χ είναι εδώ ή όταν το χ είναι εδώ. Εδώ τώρα θα πάρουμε και τα άκρα των διαστημάτων, διότι μας ενδιαφέρει να είναι και ίσον με το 0. Ξαναλέω παιδιά, θα πάρουμε και τα άκρα των διαστημάτων, γιατί μας ενδιαφέρει να είναι και ίσον με το 0, μικρότερο ίσο. Αλλά θυμηθείτε ότι έχουμε εδώ και αυτόν εδώ τον περιορισμό, που μας αποκλείει το χ τετράγωνο και χ πλην 2 να είναι 0. Πότε είναι το χ τετράγωνο και χ πλην 2 0? Είμαστε εδώ, στη δεύτερη γραμμούλα, σε αυτήν εδώ. Δηλαδή εδώ το βάζουμε κόκκινο και εδώ. Αυτές τις τιμές το χ δεν μπορεί να τις πάρει. Γιατί εάν πάρει το χ αυτές τις τιμές, τότε ο παράγοντας αυτός εδώ που σας δείχνω, το χ τετράγωνο και χ πλην 2, θα είναι 0. Αλλά εμείς θέλουμε να είναι διάφορο από το 0. Το χ τετράγωνο και χ πλην 2. Γιατί εδώ είναι στον παρονομαστή. Και γι' αυτό ακριβώς εδώ το έχουμε αποκλείσει. Άρα θα πάρουμε τα άκρα εκτός όμως από το πλην 2 και το 1. Δηλαδή εκτός από τα δύο κόκκινα αυτά μηδενικά που έχω βάλει. Άρα τελικά τα διαστήματα που θα μας δίνουν τις λύσεις της ανίσωσής μας θα είναι το πλην 2 πλην 1, όπως σας δείχνω εδώ, και το 1 2, αλλά ενώ το πλην 1 θα μπορεί να περιέχεται, δηλαδή έχω βάλει αγγείλη, όπως και το 2 θα μπορεί να περιέχεται μέσα στις λύσεις, έχω βάλει αγγείλη, το πλην 2 που έχουμε παρένθεση και το 1 είναι εκτός των λύσεων, δεν μπορεί να περιέχεται μέσα στις λύσεις, δηλαδή το χ δεν μπορεί να πάρει αυτές τις τιμές, γιατί όταν το χ γίνει πλην 2 ή 1, εδώ πλην 2 ή 1, ο παρονομαστής στο χ τετράγωνο και χ πλην 2 γίνεται 0. Άρα αυτές τις τιμές δεν μπορεί να τις πάρει. Ωραία, λοιπόν παιδιά, πιστεύω ότι έγινε κατανοητό. Ξαναλέω πολύ σύντομα την δεύτερη, μήπως υπάρχει κάποια απορία, τονίζω τα διάφορα σημεία. Έχουμε να λύσουμε αυτήν εδώ την ανίσωση που σας δείχνω, τώρα εδώ, χ τετράγωνο πλην χ πλην 2 δια χ τετράγωνο και χ πλην 2 μικρότερο ίσο από το 0, την μετατρέπω μισοδύναμα σε γινόμενο, χ τετράγωνο πλην χ πλην 2 επί χ τετράγωνο και χ πλην 2 μικρότερο ίσο από το 0, αλλά συγχρόνως πρέπει να ισχύει και ότι ο παρονομαστής, το χ τετράγωνο και χ πλην 2 να είναι διάφορο από το 0. Οπότε, πάμε βρίσκουμε τις ρίζες με τη διακρίνουσα των δύο τριωνίμων, των δύο παραγόντων. Εδώ του πρώτου και εδώ του δεύτερου. Οι ρίζες του πρώτου είναι το πλην 1 και το 2, οι ρίζες του δεύτερου είναι το πλην 2 και το 1. Τα βρίσκουμε με τη διακρίνουσα. Βάζουμε μετά το πινακάκι. Το χ, τον πρώτο παράγοντα, τον δεύτερο παράγοντα
Και τέλος το π του χ, το γινόμενο. Βάζουμε πλην άπειρο συνάπειρο, βάζουμε τις ρίζες με τη σειρά, μικρότερη προς τη μεγαλύτερη, πλην 2, πλην 1, 1 και 2. Και βάζουμε 0 όπου μηδενίζεται το κάθε τριώνυμο. Δηλαδή, ο πρώτος παράγοντας μηδενίζεται στο πλην 1 και στο 2, εδώ που σας δείχνω, στο πλην 1 και στο 2, να τις οι ρίζες. Πλην 1 και 2. Αυτές οι δύο είναι οι ρίζες του. Οι ρίζες του δεύτερου είναι το πλην 2 και το 1. Να το πλην 2 και το 1. Τις έχω εδώ με κόκκινο, γιατί αυτές τις τιμές δεν μπορεί να τις πάρει το χ. Γιατί είπαμε εδώ που μηδενίζεται το δεύτερο δεν μπορεί να μηδενιστεί. Είπαμε το χ τετράγωνο και χ πλην 2 είναι διάφορα από το 0. Άρα δεν μπορεί να πάρει τις τιμές πλην 2 και 1. Γιατί εκεί γίνεται 0. Άρα αυτές δεν μπορεί να τις πάρει αυτές τις τιμές. Έτσι, από τον πίνακα προσήμου, βλέπουμε ότι το πρόσημο του π του χ είναι συν πλην συν. Εμάς μας ενδιαφέρει να είναι μικρότερο, αρνητικό δηλαδή, ή και 0, άρα παίρνουμε εδώ που είναι αρνητικό, εδώ που έχουμε το κόκκινο, εδώ και εδώ που είναι πλην 2 πλην 1, 1 και 2. Αλλά προσέχουμε στα άκρα των διαστημάτων. Το πλην 2 και το 1 δεν το βάζουμε μέσα. Δηλαδή εδώ το πλην 2 και το 1 θα βάλουμε παρένθεση, ανοιχτά δηλαδή διαστήματα. Ενώ το πλην 1 εδώ μπορεί να το πάρει, δηλαδή ο αριθμητής μπορεί να γίνει 0 φυσικά. Έτσι. Γι' αυτό μπορεί να πάρει την πλην 1. Όπως και εδώ ο αριθμητής που γίνεται 0 είναι επιτρέπεται. Άρα μπορεί να πάρει τιμή 2. Άρα το γινόμενο αυτό θα είναι μικρότερο ίσο από το 0 όταν το χ ανήκει στο ανοιχτό πλην 2, κλειστό πλην 1, ένωση ανοιχτό 1, κλειστό 2. Αυτή είναι κιόλας και η τελική λύση της ανίσωσής μας. Νομίζω μέσα από αυτά τα δύο παραδειγματάκια, με τις δύο διαφορετικές περιπτώσεις, είπαμε όσα έπρεπε για να γίνουν κατανοητά πώς λύνουμε αυτού του είδους ανισώσεις. Θα επανέλθουμε σε άλλο βίντεο. Προς το παρόν, γεια σας.